Once a girl likes you, but you don't know. You don't know. Once a girl likes you, but you don't know. You don't know. Maybe you knew it was. Τι τραβάς τώρα, παιδευόμαστε να φτιάξουμε τα Bluetooth. Προσπαθούμε να συνδεθούμε. Προσπαθούμε να φτιάξουμε τα Bluetooth, αλλά πού? Δεν καλά. Άγγελε, πού είσαι? Πού είσαι, Άγγελε, να μας βοηθήσει εδώ πέρα. Τα βάζω όλα μέσα. Ό,τι θέλω, ό,τι το φορτώνω. Και ένα απλό κινητό να πάρω. Του βάζεις τα βασικά και τελειώνεις. Τα βασικά θέλω. Μες στη βασιλική μπύρα δεν σπάτε. Σε παίρνει. Χαμηλά, γύρω χαμηλά, βάλει την ευθεία στην άνθρωπο. Γιατί μ' αρέσεις κούκλα μου, πολύ μ' αρέσεις. Κι αν είσαι εσύ γυναίκα, σταθήκευσέ μ' ανάψες φωτιά μέσα στην καρδιά. Δεν με κοιτούν μωρή μάνα μου, με κοιτούν δυο μαύρα. Γεια σας κύριε Τάκη. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας πέρασε στο μαρτυρικό Δρεβενίτη. Γεια σου, ρε Τακούλη. Ήρθες και έφερες τη χαρά, ρε φίλε. Μπράβο, ρε Τάκη. Είδες πως κολλάει. Άμα έχεις καλούς φίλους, Τράβηξε και εδώ τα εδέσματα. Τα εδέσματα. Να πούμε μπράβο στη Μαγείρισα. Μαγείρισα είναι καλύτερα. Σε περιμένανε πώς και πώς. Γιατί Πού είναι ο Μιχάλης και πού είναι ο Μιχάλης, έλεγε συνέχεια. η άλλη κουφάλα πόσο πήγανε σίγουρο. Ρουμανία. ωραίο εργαλείο πήρες. Ωραίο, ωραίο. Ρουμανία ποιος πήγε? Τώρα ετοιμάζονται. Ο Άγγελος, ο Σπυρόπουλος. Αυτή η ανυπέρβλητη ομορφιά. Οργιώδης βλάστηση στο Δρεβενίτη. Κοίτα εδώ το μπαλκόνι. Ελβετικό μπαλκόνι στο Δρεβενίτη. Πανσεδάκια, μαργαριτούλες, όλα είναι ολάμφιστα. Τώρα,
λαό. Όχι από εδώ. Από εκεί πήγαμε και δεν πήγαμε. Εδώ είναι αλήθεια. Εδώ είναι ο φούρνος. Εδώ. Και το παντοπολείο του Γρεβενιδίου. Τέλεια. Του μαρτυρικού Γρεβενιδίου. Στα 1100 μέτρα υψόμετρα. Εδώ είναι ένα κλίμα. Το οποίο χωριό Ναι. έχει έναν φούρνο, Ναι. 2 παντοπολεία, Ναι. 3 ταβέρνες Ναι. και 1 καφετέρια. Μάλιστα. Και πολύ πράσινο, οργιώδης βλάστηση και έχει και άγρια πανίδα βέβαια, που Αλήθεια λέει. ευτυχώς δεν είχαμε την τιμή να τη συναντήσουμε. Και ευχόμαστε το ίδιο να συμβεί Και δια σας. και σήμερα το βράδυ που θα μείνουμε στις σκηνές μας και αύριο το βράδυ. Κάτι. Έχει εδώ μποστάνια. Δείξε το μονοπάτι. Είναι χαρτογραφημένο μονοπάτι. Ένα από τα πολλά που έχει η περιοχή. Εδώ έχει κόκκινο σημάδι, Πύρους Trail. Τι σημαίνει το κόκκινο? Το κόκκινο είναι βαθμός δυσκολίας. Μάλιστα. Έχει κίτρινο και πράσινο. Για μας δηλαδή το κόκκινο. Ναι. Τέλεια. Κάνεις το οποίο το φτιάξει τα Χριστούγεννα. Παλιό χαρακτήρα. Αυτό είναι ένα από τα πολλά καλντερίνια που έχει το χωριό, το οποίο καταλήγει στην κεντρική πλατεία, στην οποία έχει από τη μία μια ταβέρνα με ένα μεγάλο πλάτανο και από πάνω πανσιόν, ακριβώς απέναντι μια άλλη ταβέρνα και ακριβώς αριστερά, που θα το δούμε τώρα όταν στρίψουμε, είναι η καφετέρια. Και στο βάθος φαίνεται το νοσοκομείο, το οποίο ναι, το χωριό αυτό είχε και νοσοκομείο. Αδικήσες στην τράπεζα. Διάλεξη. Έχεις 3 μαγαζιά να διαλέξεις. Τα μαχαιρά. Πώς τι κάνει? Καλησπέρα κύριε. Καλησπέρα. Τι κάνεις? Καλά. Ωραία, ωραία. Τι βίντεο σκοπούσες? Ό,τι βρίσκουμε, ξέρω εγώ. Ό,τι βλέπουμε. Τίποτα. Ωραία, εδώ πέρα. Ναι. Ωραία. Εσείς είστε πανσιόν. Έτσι όπως σας είδα να έρχεστε από πέρα, λέω παρελάβουν τα έντοξα νιάτα της Ελλάδας. Εδώ είναι τα βαριά χαρτιά της μοτοπαρέας. Βρισκόμαστε στο Γρεβενίτη Ανατολικού Ζαγορείου, στη συγκέντρωση της Μοτοπαρέα. Η διαμονή των συμμετοχόντων γίνεται σε πανσιόν, σε σπίτια, σε σκηνές, στο πνευματικό κέντρο, στο σχολείο, στην παιδική χαρά και στο νοσοκομείο του χωριού, το οποίο είναι σε Αβράμια. Για πες με τι κάτι να δω. Σε κουράτησε. Να δω. Τι έγινε μητρέ? Όλα καλά? Όλα good? Τι γίνεται? Σπίτι όλα καλά, οικογένεια? Μπράβο, έλα εδώ. Πώς έτσι?
Τα εξωτερικά ιατρία από εδώ είναι. Δώσαμε κάτι παραπάνω. Από εδώ είναι. Τέτοιο νοσοκομείο δεν έχει ούτε η Αθήνα. Δεν έχω να πω τίποτα. Σίγουρα. Τάκη, τι έγινε, καλά. Όλα γκούντις. Όλα καλά, όλα γκούτις. Πολύ ωραία. Πήραμε νες καφέ ελληνικό. Το σπιτάκι δεν σας το έχει παραχωρήσει, μόνο κάτω είναι. Τα δωμάτια πολλά κάτω. Το 6 κρεβάτι. Πήγες μέσα. 3, 6, 7, 8 κρεβάτια. 8 κρεβάτια του γέρα και πρέπει για να κινήσει πρόσφατα. Αυτό πρέπει να ετοιμάζουμε για να Λευκή. Βρισκόμαστε στο Γρεβενίτη, το οποίο είναι χτισμένο σε υψόμετρο 980 μέτρα και απέχει από τα Γιάννενα 44 χιλιόμετρα. Είναι ένα από τα βλαχοχώρια της περιοχής του Ζαγορείου και οι κάτοικοι του ασχολούνται από παλιά με την κτηνοτροφία και την υλοτομία. Τέλος. Τι ξέρεις άλλα. Διαθέτει καταπληκτική θέα, πάρα πολύ πράσινο, αφού περιβάλλεται από δάση και άφθονα τρεχούμενα νερά. Έχει μια πόρτα ανοιγμένη. Έχει μια πόρτα μισάνοιχτη ανοιγμένη. Μεσάνυχτη. Τα σπίτια που πάνε στο χωριό δεν είναι παραδοσιακά, όπως είναι αυτά οι σπίτια του Ζαγούρη, αλλά διατηρούν την παραδοσιακή αρχιτεκτονική. Τι είναι εδώ, στάβλος είναι. Το σπιτάκι. Κλειδωμένο. Τέλος. Πάμε παρακάτω. Ξέρεις καλά. Τα σπίτια, εδώ να δούμε τα σπίτια, τα οποία δεν είναι παραδοσιακά μεν, αλλά διατηρούν την παραδοσιακή αρχιτεκτονική του χωριού. Το καμπανάκι. Λοιπόν, εδώ είναι η κεντρική εκκλησία του χωριού, η οποία είναι αφιερωμένη στην κοίμηση της Θεοτόκου, και μπροστά από αυτήν υπάρχει μια μεγάλη πλατεία με έναν πλάτανο και το παλιό σχολείο. Γέμισε ο χώρος από μηχανές και κατασκηνωτές. Εσύ άνοιξε η κουβελά. Άνοιξε. Για την εκδήλωση της Νοτοπαρέα. Α, κουτσένει κιόλας. Άνοιξε. Τώρα, από αυτά που μας είπε ο Χριστός, την περίοδο της γερμανικής κατοχής, το Γρεβενίτη πλήρωσε βαρύ φόρο αίματος. Το χωριό περιπολήθηκε 3 φορές από τους Γερμανούς και καταστράφησαν πάρα πολλά σπίτια, ενώ πολλοί ήταν οι κάτοικοι του που εκτελέστηκαν. Γι' αυτό και λέγεται και μαρτυρικό χωριό Γρεβενίτη. Μάλιστα. Αυτή είναι η πίσω μεριά του σχολείου. Εδώ είναι η παιδική χαρά που εμείς έχουμε κατασκηνώσει.
Καλημέρα κύριε Θανό. Καλημέρα κύριε Τάκη. Καλημέρα τα κουλή. Τι πίνετε? Εδώ το καφεδάκι. Αυτό το καφεδάκι. Μιζέρια ρε φίλε. Φτώχεια θέλει καλοπέρας. Τι να κάνω. Φτώχεια Πού είναι οι καταραμένη. παλιές εποχές καλές με τις σούπες μας εδώ, με Έλα, τις ομελέτες, με τα λουκάνικα. Λείπει ο Σπυρόπουλος γι' αυτό. Α, ο Σπυρόπουλος θα Ο κάνει αυτό. Σπυρόπουλος φτιάχνει σούπες του, ναι. Σούπες Φύγανε τις έκανες εσύ τελικά, τώρα, πού είναι? ξεκινήσανε. Σήμερα. Σήμερα φεύγουνε. Δεν έχεις φέρει μια σούπα να κεράσουμε το στάθ που γιορτάζει σήμερα? Ριζότο. Ριζότο. φέρει. Εντάξει. Πάντως ο Στάθης κύριος μας είπε κερασμένο το νερό όσο θέλουμε. Ποσότητα και ποιότητα. Άμα είσαι large, Ο μεγαλύτερος πλούτος είναι αυτή η καταπληκτική παρέα που έχουμε. Φανώ. αν έλειπες και εσύ θα μας ακόμα καλύτερα. Να χαθείς Μωρή. Χρηματοδότηση 204 και ίδια συμμετοχή 56. Με 4 το φτιάξανε και τα 290. Αυτό. Το είχε πει πριν 200 από χρόνια ο Μαυρογιαλούρος, η πιο αντιπροσωπευτική ταινία της κοινωνίας. Ναι, αλφα ποιότητα. Έχει ωραία πραγματάκια όμως. Πιάσε και το μαλάκι γιατί Να σου ανεμίζει. πω κάτι επειδή έχω πάει και στο δέκαθλον του Στρασβούργου, είναι 5 φορές σαν αυτό που έχουμε εμείς φυσικά και έχει πολύ μεγαλύτερη ποικιλία. Είναι τεράστιο. Έχει ό,τι μπορεί να φανταστείς. Εγώ μπαίνω γιατί στο πας γρήγορα? γαλλικό Ναι. Γιατί και πιάζεσαι? κοιτάω. Ναι. Και αν δεν το έχει εδώ, το παραγγέλνω από εκεί. Μπράβο, ναι. Δεξιά από το. Γιατί εδώ δεν Το ξέρω πρωί τι εσύ σηκώθηκες πάλι και κάνεις δεδομένα φασαρία το πρωί. Είναι πολύ περιορισμένη η ποιότητα και η ποικιλία. Ενώ έξω Ποικιλία έχουν τα πιο πάντα. πολύ. Τα ίδια είναι όλα. Έχεις πάρει πάλι καινούριο πάνω? Ναι, Τι? εδώ, έλα δεις. Και το Άσε, μάλλον, μοβάκι, το τελειβερά να μοβάκι πούμε. πώς δίνει. Άσε ρε τελειβερά. Καλή συνέχεια, καλή πόρτα σε όλους. Στάθη χρόνια πολλά ρε φίλε. Ευχαριστώ. Όμως θα σιγουρήσουμε. Κράνος. Πού θα πάμε τώρα κύριε Τώρα θα πάμε, Δούση, κύριε Δούση? θα πάμε στη λίμνη με τα Νούφαρα, Ναι. που είναι, θα μπορούσαμε να πούμε, είναι μια σαν αλπική λίμνη τέλος πάντων, μες στη Βάγια Κάλντα, η οποία η εποχή είναι τόσο καλή που θα δούμε και τα νούφαρα μες στην λίμνη. Που άλλες φορές δεν φαίνονται τα νούφαρα. Τα νούφαρα τρώγονται? Τάκη, πάρε και το Γιάννη που κάνει. Τώρα, γιατί δεν το Έλα. Μετά τη λίμνη με τα νούφαρα θα πάμε να διασχίσουμε το δρυμό της Βάγια Κάλντα. Ευχόμαστε να μην συναντήσουμε καμιά αρκούδα ή κανένα λύκο Ωραίο. και θα καταλήξουμε στις Έχουμε λίμνες την του αρκούδα ΑΟΥ. μαζί μας. Αλλά εκεί θέλει ιδιαίτερη προσοχή, διότι έχει κάτι ελληνικούς πειμενικούς τόσους, Μάλιστα. οι οποίοι έχουν άχτη τα BMW. Οπότε εσείς πρέπει να προσέχετε. Μπορείς εσύ να πηγαίνεις μπροστά μου. Εγώ θα πηγαίνω μπροστά σου και θα λέω τον από πίσω, τον από πίσω. Να κλωτσάς αρκούδες. Και μετά, πού πας, γιατί φεύγεις. Τελείωνα μωρέ, άντε. Και μετά τις λίμνες του ΑΟΥ με τα τσοπανόσκυλα θα πάμε να διασχίσουμε τον παλιό δρόμο της Κατάρας, ο οποίος δεν είναι πλέον σε λειτουργία, και μετά θα γυρίσουμε από την Κρανιά, θα σταματήσουμε για ένα καφεδάκι, θα πάμε Ανήλιο, Μέτσοβο και μετά πίσω. Αλλά πρέπει να είμαστε πίσω το πολύ μέχρι τις 5, γιατί από τις 6 και μετά η άγαρη απανίδα αρχίζει να κυκλοφορεί στο χωριό.
Άκη. Πώς τα βλέπεις Αλμούφαρα? Ωραία. Σ' αρέσουνε? Αρσενικά τι λέγανε? Ω, τέλεια. Δεν τα ξέρω εγώ.
Για βγάλει την πουτσα σας εδώ. Αφού και τον πλάτανο, μαλάκα πίσω. Πλάτανο. Τάκη, θέλω να πω ότι περνάμε πάρα πολύ ωραία, καταπληκτικά. Εδώ με το παρεάκι, φάγαμε φανταστικά στον πλάτανο. Ό,τι απέμεινε, ό,τι απέμεινε. Χρόνια πολλά στο Γιάννη να πω. Γιάννη Πολύχρονος. Πολύχρονος. Καλά ρε φίλε. Γεια μας. Καλά. Ειρήνη στο Γιάννη. Τάκη, ευχαριστούμε που μας έφερες εδώ. Να είσαι καλά για το Να φαγητό. ευχαριστήσω το motoparέα.gr Motoparέα.gr για τη φανταστική διαδρομή. Οι ίντρικες συνεχίζουν για σένα. Γεια σου Παναγιώτη. Πόσο είναι όλο σήμερα ρε? Τι περιμένουμε να δούμε τώρα? Η θέση που είναι εκεί δεν μπορεί να την κάνει αλλιώς. Τι περιμένουμε να δούμε? Τι είναι? Η νύφη της Χρυσοφίτσας. Έχουμε γαμό. Έχουμε γάμο, ναι. Όχι, με νύφη Όπου γάμος και χαρά, η Μαγδάλο πρώτη. με νύφη τι θα έχουμε. Το ξέρετε και αυτό μας έφερε εδώ. Πέρασε. Παρακαλώ κύριε Δούση. Επειδή το χωριό είναι πολύ ωραίο, κατά πράσινο, οι άνθρωποι, αν κρίνω από τη μαγείρισα της ταβέρνας Πλάτανος, ήταν εξαιρετικοί. Θεωρώ ότι η κοινή θα είναι όμορφη, γιατί και το χωριό είναι όμορφο. Θα δείξει λίγο. Πήγαινε στήσου στο κέντρο όμως να έχεις καλό πλάνο. Αρκεί να ξεκινήσουμε κύριε. Σπρώξε το φωτογράφο και μπες μπροστά. Επιστροφή. Ναι, δυστυχώς. Πού πάμε? Πάμε στα Τρίκαλα, στο ένα άλλο χωριό Ναι. που είναι λίγο έξω από τα Τρίκαλα, που λέγεται Πλάτανος. Ωραία. Ή παλιά λεγόταν Βάνια, για όσους γνωρίζουν. Να κάνουμε στάση, να πιούμε ένα καφεδάκι εκεί, να φάμε Τι να και φάμε? να φύγουμε. Άμα φάμε δεν πάμε να οδηγήσουμε.